Γεια σας από Ρέθινο, καλησπέρα. Να κάνουμε μια εκπομπούλα, να πούμε μερικά πράγματα για την παοκάρα μας. Θα παίξουμε με τις Amro Grovers για το Europa, για να μπούμε στους ομίλους του Europa. Το σύστημα του Europa θα είναι σαν το Champions League. Εντάξει, τα είπαμε αυτά. Ήταν πολύ άτυχο το αποτέλεσμα. Μείναμε έξω από το Champions League, από τα προκριματικά για το Champions League, όχι από το Champions League. Χάσαμε την ευκαιρία να παίξουμε τα play-off. Τώρα θα παίξουμε στα play-off για το Europa. Έχουμε πει από την αρχή ότι ήταν δύσκολο το παιχνίδι με τους Σουηδούς. Είναι έτοιμη ομάδα και όλα αυτά τα έχουμε πει, μην τα ξαναλέμε. Η ομάδα ήδη είναι σε ευρωπαϊκούς ομίλους. Χθες είδατε ότι η ΑΕΚ, που ήταν καταγωνιστής μας πέρσι στο πρωτάθλημα, που τους πήραμε το πρωτάθλημα τελευταία αγωνιστική μέσα στο Χαριλάου, που παρακαλάγαν τα σκουλίκια να μας το κόψουν, αποκλείστηκε από μια Νόα, έτσι, την οποία ούτε στο στοίχημα δεν την ξέραμε. Μιλάμε για τέτοια πράγματα. Ο Παναθηναϊκός έμεινε έξω κι αυτός. Θα παίξει προκριματικά για το Conference, εκεί που ήδη εμείς είμαστε, έτσι. Άρα ουσιαστικά αυτοί που έχουν ομίλους σίγουρα είναι ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός, που τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 10 χρόνια, 10-12 χρόνια είναι αυτές οι δύο ομάδες που πραγματικά δίνουν βαθμούς. Στην Ελλάδα έχουμε φτάσει στη 15η θέση. Ουσιαστικά χάρη στις 2 χρονιές που έχουμε κάνει στο Conference, που πήγαμε στο 8 και ο Ολυμπιακός πήρε το τρόπαιο του Conference. Αυτές οι δύο ομάδες δώσαν τους βαθμούς και φτάσαμε εκεί. Οι άλλοι δεν υπάρχουν, είναι ανύπαρκτοι στην Ευρώπη. Και ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ είναι τελείως ανύπαρκτοι. Ειδικά η ΑΕΚ δεν υπάρχει πουθενά. Και το μόνο που ξέρουν να βγάζουν γλώσσα, αυτοί που δεθείτε, βέγγια, βάμος, είπανε, χθες κατάφεραν τη γλώσσα τους. Λοιπόν, η μεγάλη παοκάρα είναι ήδη σε ομίλους. Θα διαβάσω μερικά μηνύματα από το προηγούμενο βίντεο και θα πούμε μερικά πράγματα. Βγήκαν τα φίδια, γιατί έχω πει ότι έχουμε πολλά φίδια μέσα στον ΠΑΟΚ και παλέμαχους. Έχουμε πει και για τον Πέλιο και για τον Βασιλάκο. Ξαναχτύπησε ο Πέλιος και ο Βασιλάκος. Ο Βασιλάκος που το 87 πήγε στην ΑΕΚ και έκανε το 2-2 και πανηγύριζε. Πανηγύριζε που μας έκανε τον γκολ. Λοιπόν, εδώ λέει ένας κάτι χαζοχαρούμενοι, λέει παοκάρκες σαν και εσάς, λέει να μην υπήρχαν και θα ήμασταν κομπλές. Ω πάρε μάκα. Ποιο εσύ τι είσαι, ρε φίλε. Εγώ προχθές που ήμουν στο γήπεδο είδα το πιο υγιές κομμάτι του ΠΑΟΚ. Πραγματικά το πιο υγιές κομμάτι του ΠΑΟΚ είναι η θύρα 4 και το κομμάτι εκεί της 5. Έφυγα και πήγα στη θύρα 1, φέτος πήραμε διαρκείας. Το έχω μετανιώσει, θα ξαναγυρίσω πάλι πίσω. Μην σου πω ότι θέλω να πάω στην 4 και στην 5 πάλι. Δεν μπορώ. Πραγματικά είναι το πιο υγιές κομμάτι του ΠΑΟΚ αυτό. Αυτό το οπαδικό κομμάτι του ΠΑΟΚ είναι το πιο υγιές κομμάτι του ΠΑΟΚ σε σχέση με αυτά που ακούω εκεί πέρα και αυτά που βλέπω. Λοιπόν, στη στήριξη της ομάδας, στη στήριξη του Ιβάν Σαββίδη, και τα έχω πει 100.000 φορές και με λέτε ότι είμαι γλύφτης του Λουτσέσκου, ότι είμαι γλύφτης του Σαββίδη, ότι είμαι τσάτσος. Δηλαδή είστε τελείως μπούφοι, έτσι. Και χθες μιλούσα και με άλλους συνοπαδούς μας εδώ στο Ρέθινο που έρχονται στο μαγαζί και τα λέμε. Θέλουν έναν ΠΑΟΚ μίζερο, όπως παλιά που είχαμε την εφημερίδα του Σπορ του Βορρά και ήμασταν στη Φάπα και ήταν όλοι στην κρίνια και στην κλάψα. Ένα τέτοιο ΠΑΟΚ θέλουν. Έτσι, όλοι οι προπονητές. Και μετά τον αποκλεισμό πάλι άκουγα γκρίνια. Εγώ θα πω μπράβο στους παίκτες μας, μπράβο στα παιδιά μας για την υπερπροσπάθεια. Έχουμε τώρα παιχνίδι, έχουμε παιχνίδι το Σάββατο και έχουμε παιχνίδι την Πέμπτη για να μπούμε στο Europa. Λοιπόν, υπάρχουν και παιδιά φυσικά πολλοί που λένε ότι πολύ σωστά τα λες. Έτσι, υπάρχουν μέσα μπαίνουν διάφοροι και αλόθρησκοι οι οποίοι θέλουν να με πειράξουν γιατί δεν μπήκαμε στο Champions League. Ειδικά ο παδί της ΑΕΚ 2014. Ο άλλος λέει για τη σύγκριση, λέει, που έκανες που πήραμε το πρωτάθλημα, λέει, στο τελευταίο μάτς, στο τελευταίο λεπτό με τον Άρη που πήγε η κεφαλιά του Ανσαριφάρτ έξω και εδώ έγινε μια κόντρα και μπήκε γκολ, λέει, έκανες, λέει, μαλακία σύγκριση, λέει, ας έλεγες για το χ που πήραμε στη Λαμία. Κάτι, ό,τι να είναι. Επίσης στο νέο μιλότοπο Γιαννητσών εκεί είναι ο κύριος Χρήστος Μασίστας, ο Ταρζάν, συνεχίζει να είναι
εχθρός του Λουτσέσκου, δεν την παλεύει. Έτσι. Δεν μπορούν να παραδεχτούν ότι πραγματικά είναι αυτός ο άνθρωπος πολύ καλός προπονητής. Ειδικά μετά το περσινό. Όπως έχω πει ότι και για το μάτς με τη Μάλμε, αν παίζαμε ήμασταν άτυχοι στην κλήρωση, όχι ότι αν παίζαμε 2 μήνες μετά με τη Μάλμε και η ομάδα μας ήταν ρολαρισμένη, είχε ρολάρει η ομάδα, θα τους ρίχναμε 5 και 5 γκολ μέσα έξω. Παίξαμε πάλι, μας έτυχε αυτό ότι στις κληρώσεις μας κάθονται ομάδες από το βορρά, οι οποίες αυτή την εποχή είναι έτοιμες. Δηλαδή είναι στον 3ο μήνα του πρωταθλήματός τους και παραπάνω, έχουν παίξει δηλαδή 18-20 παιχνίδια και εσύ ξεκινάς ακριβώς μετά την προετοιμασία. Αυτό δεν είναι μόνο για τον ΠΑΟΚ, είναι για όλες τις ελληνικές ομάδες. Και πρέπει να το δουν λίγο στην ΕΠΟ μέσα, ίσως να τελειώνει πιο νωρίς το πρωτάθλημα και να αρχίζει πιο νωρίς, να έχουν πιο πολύ χρόνο για την προετοιμασία τους. Δεν ξέρω πώς θα το κάνουν, δεν γίνεται να τελειώνει το πρωτάθλημα τέλη Μαΐου και να ξεκινάνε μετά από τον Ιούνιο πάλι να έχουν παιχνίδια αυτοί στα προκριματικά. Και είναι αυτό ότι πρέπει να μαζέψουμε και άλλους βαθμούς, να φύγουμε από τη 15η θέση, να φτάσουμε το 10η, για να μπαίνουν απευθείας στους ομίλους, να μην χρειάζεται να μπαίνουν προκριματικά. Αλλά με αυτά τα παρτάλια που έχουμε μπλέξει με κάτι ΑΕΚ και Παναθηναϊκός, τι να μαζέψουν αυτοί. Ειδικά η ΑΕΚ, εντάξει, Παναθηναϊκός μπορεί ίσως, επειδή κάποιες φορές το έχει και πέρσι είχε φανεί με τη Μαρσέη, ας πούμε, ότι κάτι έκανε, μπορεί να περάσει από τη Λάνς, στα δυνατά τα παιχνίδια μπορεί και έδειξε χθες ότι κάτι πήγε να κάνει. Αλλά για την ΑΕΚ, ποια ΑΕΚ τώρα, η ΑΕΚ 2014. Αν και δεν πιστεύω και για τον Παναθηναϊκό ότι θα περάσει, τέλος πάντων, είπα πριν ποιοι δίνουν τους βαθμούς στην Ελλάδα. Λοιπόν, και ναι, βγήκανε τα φίδια, να πούμε λίγο για τα δικά μας, βγήκανε τα φίδια και αρχίσανε πάλι να λένε για τον Λουτσέσκου, για τον Σαββίδη, έτσι. Και όταν υπερασπίζομαι εγώ τον Σαββίδη και τον Λουτσέσκου, με λένε τσάτσο και γλύφτη. Okay. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μίζεροι. Θέλουν έναν ΠΑΟΚ μίζερο, θέλουν έναν ΠΑΟΚ διαλυμένο, θέλουν έναν ΠΑΟΚ σαν τον Άρη. Και όταν δεν και σου λένε μετά, ναι, εμείς δεν είπαμε αυτό. Τι δεν είπατε αυτό. Αυτό θέλετε, έτσι. Αυτό θέλετε ένα τέτοιο ΠΑΟΚ. Έτσι. Δεν αντέχετε να βλέπετε έναν ΠΑΟΚ να έχει υγεία. Ποτέ δεν την παλεύατε. Λοιπόν, αυτοί είσαστε του Μέτροσπορ, του Λίμπερο, αυτοί που ακούτε Λίμπερο, Μέτροσπορ και διάφορους δημοσιογράφους. Εμείς έχουμε πει ότι αυτή η εκπομπή, αυτά που λέω εγώ που έχουμε κάνει με το φίλο μου, αυτό το πράγμα που έχουμε κάνει, είναι καθαρά οπαδικό και είναι μόνο για μας. Δεν μας ενδιαφέρει, δεν είμαστε δημοσιογράφοι. Το έχουμε πει ότι εμείς δεν βγάζουμε λεφτά και δεν μας νοιάζει κιόλας. Μπορείτε να ακούτε Ραπτόπουλο, μπορείτε να ακούτε Sport FM, μπορείτε να ακούτε ό,τι θέλετε. Τα έχουμε ξαναπεί, μπορείτε να βλέπετε όποιους θέλετε από εκεί. Έτσι, και για τον Ραπτόπουλο δεν το κατηγορώ τον άνθρωπο. Τον παραδέχομαι. Που βγάζει τόσα λεφτά, μάγκας είναι, που σας βάζει όλους και παίρνετε τηλέφωνα, πετάει εκεί μια αρλούμπα, σας κάνει κόλος και παίρνετε τηλέφωνα και βρίζετε και κάνετε και ράνετε και μαγκιά του. Εντάξει, εγώ δεν το θεωρώ ποδοσφαιρικά ότι ξέρει μπάλα, αλλά τη δουλειά του την κάνει μια χαρά. Μία θα κατηγορήσει τον ΠΑΟΚ, μία θα κατηγορήσει τον Άρη, μία θα κατηγορήσει τον ένα, μία τον άλλο. Θα σας βάλει στη σβούρα, και θα τον βλέπετε και θα παίρνετε τηλέφωνα, θα κάνετε εκεί και θα βγαίνει το. Και καλά κάνει. Μάγκας είναι. Μάγκας τον παραδέχομαι που βγάζει λεφτά. Στο να βγάζει λεφτά, εντάξει, η κρίση μου γι' αυτόν ότι τον θεωρώ ότι δεν ξέρει ποδόσφαιρο ή ας πούμε ότι έχει πει πολλές φορές 10 παιχνίδια και δεν έχει πιάσει ούτε τα 9, ας πούμε δεν πιάνει βαλσαμωμένο πουλί. Αυτό είναι άλλο καπέλο. Αλλά στο να σας δουλεύει και να σας παίρνει και να βγάζει λεφτά, τον παραδέχομαι. Είναι μάγκας. Και με τους χορηγούς του και με τις εκπομπές του και καλά σας κάνει. Και προσπαθείτε εσείς από εκεί μέσα, τώρα εσείς που το παίζετε, φύλαθλοι. Έτσι. Εμείς είμαστε οι οπαδοί, οι κακοί όπως μας είπε ο άλλος, οι παοκάρχες, δηλαδή τα παιδιά που είναι στην 4, στην 5, όλοι αυτοί που είναι πίσω από την ομάδα και υπερασπίζονται όλο αυτό το σωματείο που είναι ο πρόεδρος, ο προπονητής και οι παίκτες, είμαστε παοκάρχες, κατάλαβες. Δηλαδή δεν θα έπρεπε να είμαστε έτσι, θα έπρεπε να λέμε, να καθόμαστε και να λέμε ο Λουτσέσκου έκανε λάθος εκεί, γιατί χρησιμοποίησε το Σάστρε, γιατί δεν τον έκανε αλλαγή. Λες και δεν είχε, άμα είχε δεν θα τον έκανε. Δεν είχε άλλο ρε φίλε. Ο Ότο ήταν τραυματίας. Γι' αυτό το λόγο. Γιατί η ΠΑΕ δεν πήρε δεξί μπακ, γιατί έτσι έκρινε και δεν πήρε δεξί μπακ ρε φίλε.
Άμα δεν θες τώρα, τι μας τα κάνεις τσουρέκια? Τότε γιατί ήρθες και πανηγύριζες? Αφού δεν είχαμε δεξιμπάκ και με αυτό το δεξιμπάκ πήραμε το πρωτάθλημα, γιατί έτρεχες και το πανηγύριζες και φώναζες και κάνες πλάκα και καζούρα στα σκουλίκια? Και τώρα μας το παίζεις και εγώ δεν ξέρω τι, ότι είσαι ο επιστήμονας του ποδοσφαίρου. Ενώ τότε είχες βγει και ήσουν με τις 100.000 κόσμο στην Τούμπα έξω και ούρλιαζες. Και έκανες πλάκα στα τσιράκια της Παπαναστασίου. Άλλοι και αυτοί εκεί στην Παπαναστασίου βγάλανε γλώσσα τώρα να μας κάνουν πλάκα ποιοι τα αριανά και μας βγάζουν σοντόνια και κάτι σοβαρά τώρα. Σοβαρά τώρα ρε πεταμένοι. 8 παίχτες ρε πεταμένοι σας κάνανε προσφυγή τώρα, ζητάνε τα λεφτά τους. Σας πουλάει ο άλλος παπά, τα έχω πει 100.000 φορές, σας πουλάει ο άλλος παπά. 8 παίχτες κάνανε προσφυγή, παλιοί παίχτες ζητάνε τα λεφτά τους και ζητάνε να πέσετε κατηγορία. Άιντε ξεφτύλεστε. Θα μιλήσετε για τον ΠΑΟΚ, θα πλένετε το στόμα σας με άκουα φόρτε όταν πιάνετε τον ΠΑΟΚ. Δεν υπάρχετε μπροστά μας. Είστε ερασιτεχνικό σωματείο. Μπροστά μας δεν υπάρχετε πουθενά. Και προσπαθείτε τώρα να μας βάλετε ότι είμαστε ανταγωνιστές με εσάς. Τι ανταγωνιστές να είμαι εγώ με τον Άρη? Γίνεται με τον τελευταίο εγώ να είμαι ανταγωνιστής? Που έρχεσαι να με πάρεις, με παίρνεις ένα χ μέσα στην Τούμπα και πας στα μπουζούκια, βρε καραγκιόζη. Πας στα μπουζούκια που πήρες χ. Έχει φύγει level ο ΠΑΟΚ. Είστε 400.000 χρόνια πίσω. Το ξέρω, σε πόνεσε που πήρα το Μαστραπά μέσα στο μπουρδέλο σας. Εδώ παίζουμε μπάλα εμείς. Άιντε έχετε τον άλλο το γίδι εκεί. Καλά σας κάνει και σας μαδάει. Καλά σας κάνει και σας μαδάει. Άιντε, πού είναι τα λεφτά? Τα 250.000 από τα ειστήρια πού είναι? Ακόμα τα ψάχνουν. Άντε μην αρχίσουμε τώρα και με τους άλλους τις κούλες να πούμε που βγάζουν και γλώσσα, οι Λινάτσες θα βγάλουν και γλώσσα και κάτι άλλοι που πάνε και κάνουν στα γήπεδα βίντεο, έρχονται στην Τούμπα και κάνουν βίντεο και τους παίρνανε πέρσι και λέγανε ο ΠΑΟΚ λέει τον βλέπω πέμπτο φαβορί, λέει δεν θα πει ούτε στην Ευρώπη, δεν θα βγούμε ούτε στην Ευρώπη πέρσι που πήραμε το πρωτάθλημα. Άιντε ξυπνήστε. Εδώ η εκπομπή και ό,τι θέλετε να το λέτε, να το γράφετε είναι μόνο για τον ΠΑΟΚ. Οι αλόθρησκοι είναι αλόθρησκοι που γράφουν ό,τι θέλουν. Εμείς μιλάμε με στοιχεία, εμείς ψέματα δεν λέμε εδώ πέρα. Είπα πριν, τα τελευταία 10 χρόνια όλοι οι βαθμοί που έχουν δοθεί στην Ελλάδα είναι από 2 ομάδες. Ποιος έδωσε βαθμούς? Η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός. Σκατά δώσανε, μια ζωή σκατά δίνουν. Τι να δώσουν? Ο Παναθηναϊκός 10 χρόνια δεν έπαιζε στην Ευρώπη και η ΑΕΚ ήταν στη ΓΑΜΑ Εθνική και στη ΦΑΠΑ. Βγήκε εκεί, έκανε κάνα 2 μαγκές ο Μελισσανίδης, ΦΑΠΑ, αλλά και αυτό τώρα ούτε στο κόφε, ούτε την ΝΟΑ δεν μπορούν να περάσουν. Την ΝΟΑ που ούτε στο στοίχημα δεν την ξέρουμε την ΝΟΑ. Δεν την ξέραμε ούτε στο στοίχημα. Μιλάμε για τέτοιο πράγμα. Ο Βέγγια, οδεθείτε, βάλτε ζώνες να απολαύσετε το ταξίδι. Και να μας πούνε σίγουρα έχει πουλήσει ο Μελισσανίδης ή τον έχει βάλει μπροστινό αυτόν? Γιατί ήταν ο Μπούσης να την πάρει την ομάδα. Θα την έπαιρνε ο Μπούσης την ομάδα, αλλά τελικά δεν μπήκε ο Μπούσης και μπήκε αυτός τώρα, ο Βέγγια. Λοιπόν, άντε κάντε όλοι γαργάρα τώρα. Έχουμε παιχνίδι αύριο Σάββατο. Είπαμε υγεία να έχουν οι παίκτες μας. Έχουμε παιχνίδι αύριο, ξεκινάει το πρωτάθλημα. Την Πέμπτη θα παίξουμε με τη Σάμρο Γκρόβερ στην Τούμπα το πρώτο παιχνίδι. Δεν ξέρω αν θα πάω στο πρώτο παιχνίδι στην Τούμπα. Θα κοιτάξω να πάω στο Δουβλίνο. Προτιμώ τα εκτός έδρας. Πραγματικά, ειδικά στην Ευρώπη, γιατί δεν την μπορώ την κρίνια στην Τούμπα μέσα. Ενώ όταν πηγαίνω εκτός έδρας και στις ήττες μας, δεν νομίζω να έχω και πολλές ήττες στα εκτός έδρας. Μία ήττα έχω στη Μασσαλία και μία ήττα στον Μπρίζ. Τα τελευταία χρόνια, όπου έχουμε παίξει Ευρώπη, αυτές τις 2 ήττες έχω. Και το ευχαριστούμε πάρα πολύ και με τα παιδιά μας, στις εκδρομές, και οι κερκίδες μας είναι πάρα πολύ ωραίες. Θα κοιτάξω πώς θα πάω τώρα στο Δουβλίνο, που είναι πολύ ωραία πόλη, πολύ ωραίο ταξίδι, έχω ξαναπάει. Υγεία στην ομάδα μας, δύναμη, αυτά. Θα ξανακάνουμε εκπομπή. Είπαμε μερικά πράγματα για όλους αυτούς τους εχθρούς και τα σκυλιά τα λυσασμένα. Λοιπόν, γεια σας. Φόρσα! Venga! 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 Venga!
venga!